Ja. Ellie. From Holland. This is Israeli, this. Israel. Hebron. لا فين إسرائيل. Ισραήλ. Al. Συναγωγή θα σας πω. Όλα. Βέβαια αυτά άλλαξαν. Αυτά είναι παλιά. Από τότε. Ισραήλ. Κοίτα, πράγμα πως είναι. Μισό λεπτό. Αυτό είναι το στίκερ που βγάλετε. Φωτογραφία βέβαια. Πώς ήταν παλιά. Αυτό τώρα αυτό αξίζει. Αυτό έμεινε όπως ήταν. Από την πόρτα και στην πόρτα πήγαινε λίγο να δεις πώς είναι Ισραήλ. Ναι. Ναι, και τώρα πάμε πίσω. Αυτό ήθελα να δείτε. Ναι, τώρα θα πούμε αυτό. Συναγωγή. Εβραίο, Ισραήλ. Όλο αυτό, όλο. Και η συναγωγή, ναι. Ναι. Merci. Ναι, αγάπη μου, χρυσή μου αγάπη. Αγάπη μου, η συναγωγή, όλο Εβραίο. Όλα. Και εκεί, έτσι, εκεί, όλο. Έχει και ποτά, από εκεί πήγαινε πίσω από εκεί, να δεις ποτάμι και από εκεί όλο. Λοιπόν, φεύγω εγώ. Γεια. Φεύγω. Ναι. Εντάξει. Άντε. Γεια.